Είμαστε έτοιμοι. Εκκίνηση. Τέρμα το βγάζει και οι δύο πάρα πολύ αγριεμένοι. Σε λίγο ο Θανάσης. Μάλλον το του πήρε ταχύτητα εκεί. Πολύ ωραία και για τους δύο. Αλλαγή θέσης, μπροστά ο Νίκος, πίσω ο Θανάσης. Εκκίνηση. Πολύ κοντά ο Τζούνης, πολύ ωραία τοποθέτηση. Ένα τετακέτ, κανένας κίνδυνος, κανένα πρόβλημα. Η οδηγή είναι πάρα πολύ έμπειρη, υπάρχει απόλυτος έλεγχος και έχουμε τερματισμό. Να πούμε ότι έχουν ληφθεί όλα τα μέτρα ασφαλείας σήμερα εδώ.